Εδώ βλέπετε ο μελισσοκόμος Γιώργος είναι αντιμέτωπος με ένα επικίνδυνο μελίσι. Επιχειρεί να βάλει τα χέρια του. Σπάει τα πρώτα κλαδιά. Είναι πολύ ψηλά. Βλέπετε, η δουλειά ενός μελισσοκόμου θέλει... Τέλος πάντων θέλει γερά κότσια. Το μελίσι είναι αυτό εδώ το μαύρο το μπροστά μας που βλέπουμε. Με την άσπρη την κουκούλα ο Γιώργος. Πιάνει το κλαδί. Έτοιμος να κάνει το πρώτο βήμα. Δεν το επιχειρεί, διστάζει. Είναι σε δίλημμα. Άλλο θέλω. Πώς θα το πιάσω τώρα και είναι στο πιο ψηλό σημείο. Το μελίσι ακάθικτο, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Εδώ ο Γιώργος παλεύει να βρει κόλπα πώς να το κατεβάσει. Ιδού το μελίσι. Έλα λίγο εδώ, έλα λίγο. Μη φοβάσαι ρε. Η Άννα μας. Ο μικρός μου αδερφός. Έλα να μεταδώ τι. Έλα. Εγώ είμαι αυτός. Εντάξει. Πάντως τώρα. Ξανά το μελίσι. Επιχειρεί το δύσκολο το πράγμα ο Γιώργος. Κάτσε να απομακρυνθούμε. Να απομακρυνθούμε. Δεν τα αφήνουμε ποτέ έτσι. Οι μέλισσες όλες πάνω του. Οι μέλισσες όλες ξεχυλήσανε την πόρτα. Εκπληκτικό. Εκπληκτικό και ξανά εκπληκτικό. Με φάγανε. Ο μεγάλος Γιώργος βρίσκεται αντιμέτωπος με αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Το καπάκι είναι εδώ. Να το. Ιδού. Πάνω μου είσαι. Στο μάτι μου. Αρχίζουν να μας καρφώνουν οι μέλισσες. Η μια είναι πάνω στα μαλλιά μου. Φύγετε από εκεί. Φύγετε είπα. Στα μαλλιά μου, μαμά. Φύγετε, Κάρφος την. Στο μάτι μου ήταν. Και παρόλα αυτές τις δύσκολες συνθήκες εμείς συνεχίζουμε να τραβάμε βίντεο. Σήκω πάνω είπα. Φύγετε. Φύγε Νίκο και μην κάνεις κινήσεις. Πρέπει να είμαστε πάντα στο πλάνο όμως του βίντεο. Το μελίσι το πράσινο εκεί πέρα δίπλα στη σκάλα μια μέλισσα. Τον φάγανε το χέρι του. Κάρφος την. Διώξ' την. Κάτσε, περίμενε, την έχεις κουκουλωμένη βλάκα. Έφυγε. Ναι, όχι. Άστιν. Δεν μπορείτε να καταλάβετε γιατί έβαλα κουκούλα. Νίκο, να είσαι εδώ. Φύγετε ρε, πάτε πιο πάνω.